Καλό μεσημέρι, κύριε Πουλάδη. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τη φιλοξενία. Δική μας η χαρά. Ένα πάρα πολύ ενδιαφέρον άρθρο δημοσιεύσατε τις προηγούμενες μέρες, θέτοντας το ερώτημα εάν Ισραήλ και Ιράν θα πέσουν τελικά στην παγίδα του Θουκυδίδη. Αντιλαμβανόμαστε πως αυτό το σχήμα έχει ένα υπόβαθρο στον χώρο των διεθνών σχέσεων και της βιβλιογραφίας όταν λέμε παγίδα του Θουκυδίδη. Αν θέλετε να μας το εξηγήσετε καλύτερα. Ναι, πράγματι η παγίδα του Θουκυδίδη, για να το καταλάβουν και όσοι μας ακούν, αποτελεί ένα θεωρητικό υπόδειγμα που ανέπτυξε ο Γκράχαμ Μάλισον, καθηγητής κυβερνητικής στο Πανεπιστήμιο του Χάρβαρντ και πρώην υφυπουργός άμυνας των ΗΠΑ, ο οποίος χρησιμοποίησε ως μοντέλο τον Πελοποννησιακό πόλεμο προκειμένου να περιγράψει την εμπόλεμη, την πολεμική κατάσταση, στην οποία είναι πολύ πιθανό να οδηγήσει μια ανερχόμενη δύναμη στην προσπάθειά της να παραγωνίσει μια κυρίαρχη δύναμη σε μια γεωγραφική δεδομένη περιοχή. Κάνοντας την αντιπαραβολή του τότε με το σήμερα, το Ισραήλ αναμφισβήτητα αποτελεί την κυρίαρχη δύναμη στην ευρύτερη Μέση Ανατολή, ενώ το Ιράν συνιστά μια ανερχόμενη δύναμη, η οποία φιλοδοξεί να εδραιωθεί ως πόλος περιφερειακής ασφάλειας. Ωστόσο, η ένταση ανάμεσα στις δύο χώρες, όπως τη βλέπουμε να εντείνεται, είναι πολύ πιθανό να οδηγήσει τις δύο χώρες στην περίφημη παγίδα του Θουκυδίδη. Τι έκανε ο Θουκυδίδης? Αποτύπωσε στο έργο του Ιστορία τη διατάραξη του status quo, στο οποίο κυριαρχούσε η Σπάρτη, από την ταχεία άνοδο μιας νέας τότε δύναμης της Αθήνας, η οποία τι έκανε? Προκάλεσε φόβο στην κυρίαρχη χώρα της εποχής, οδηγώντας πραγματικά σε πολεμική αναμέτρηση, η οποία υπήρξε αναπόφευκτη με τη διεξαγωγή του καταστροφικού Πελοποννησιακού πολέμου. Ο οποίος Πελοποννησιακός πόλεμος, ασχέτως από το γεγονός ότι επικράτησαν οι Σπαρτιάτες, κατέληξε επί της ουσίας σε μια κατάσταση όπου υπήρξαν μόνο χαμένοι. Οπότε, βλέποντας και προσπαθώντας να μεταφέρουμε αυτό το θεωρητικό υπόδειγμα στο σήμερα, το ερώτημα που είναι εύλογο είναι με ποιο τρόπο μπορεί να υλοποιηθεί η παγίδα του Θουκυδίδη στη σημερινή Μέση Ανατολή. Άρα, μεταφέροντας την παγίδα του Θουκυδίδη στη σημερινή κατάσταση, η ανερχόμενη δύναμη, δηλαδή το Ιράν, στην προσπάθειά του να παραγωνίσει, να εκθρονίσει την κυρίαρχη χώρα που είναι το Ισραήλ, διαταράσει την υφιστάμενη κατάσταση στηριζόμενο σε δύο πυλώνες αποτρεπτικής ισχύως. Το πρώτο είναι η δράση του μέσω πληρεξούσιων οργανώσεων, όπως είναι η Χεσμπολάχ στον Λίβανο, η Χούθης στην Ιεμένη, καθώς και το πυρηνικό και βαλιστικό του πρόγραμμα. Και μάλιστα είδαμε ότι υπάρχει μια ποιοτική αλλαγή ως προς την αντιπαράθεση των δύο χωρών, καθώς τον Απρίλιο του 2024, φέτος δηλαδή, η Τεχεράνη τι έκανε? Προέβησε επιχείρηση εναντίον του Ισραήλ με χρήση βαλιστικών πυράβλων και επιθετικών μη επανδρομένων αεροσκαφών. Τι είχαμε στις αρχές αυτού του μήνα? Συνεχίστηκε αυτή η ποιοτική αλλαγή ως προς την επιθετικότητα του Ιράν σε βάρος του Ισραήλ, με την πρόσφατη εκτόξευση περίπου 200 ιρανικών βαλιστικών πυράβλων σε βάρος του Ισραήλ, ως αντίπεινα για τη δολοφονία του ηγέτη της Χεσμπολάχ, Χάσαν Νασράλα. Οι δύο αυτές επομένως ιρανικές επιθέσεις, όπως ανέφερα, σηματοδοτούν την ποιοτική αλλαγή στην πολεμική αντιπαλότητα των δύο χωρών. Και δίνει αυτό που λέμε σάρκα και οστά, πλήρη σάρκα και οστά, σε αυτό που λέμε πόλεμο μεταξύ πληρεξουσίων, η οποία οδήγησε όμως αυτή τη στιγμή σε μία αναμέτρηση κατά την οποία στοχοποιήθηκαν μεταξύ άλλων και αεροπορικές βάσεις εντός Ισραηλινού εδάφους. Επομένως, από ό,τι φαίνεται, είμαστε πολύ κοντά στο να υπάρξει μία, όπως είπατε, πιθανότητα πραγματοποίηση ενός ολοκληρωτικού πολέμου ανάμεσα στον περίφημο άξονα της αντίστασης, όπως τον επικαλείται το Ιράν από τη μία πλευρά, και το Ισραήλ με τους δυτικούς συμμάχους του από την άλλη, και πρωτίστως στις ΗΠΑ. Αυξάνουν οι πιθανότητες. Παρόλα αυτά, στο διπλωματικό παρασκήνιο είναι πολύ έντονες οι διεργασίες, έτσι ώστε να υπάρξει αυτοσυγκράτηση και μια σύμμετρη απάντηση του Ισραήλ προς το Ιράν, προκειμένου να μην οδηγηθούμε σε αυτή την περίφημη παγίδα του Θουκυδίδη. Είδαμε και στην προηγούμενη επίθεση του Ιράν κατά του Ισραήλ την απάντηση που είχε το Ισραήλ. Τα χτυπήματα ήταν κάπως, αν θέλετε, εισαγωγικά μετρημένα. Δεν είχαμε απώλειες ζώων, αμάχων. Ήταν σε κάποιες στρατιωτικές εγκαταστάσεις με μόνο υλικές ζημιές. Υπάρχει όμως ο κίνδυνος, κυρία Δήμου, από λάθος καμιά φορά στις διεθνείς σχέσεις να οδηγηθούμε σε ολοκληρωτικό πόλεμο με τις απρόβλεπτες συνεπειές?
Φυσικά και υπάρχει αυτή η πιθανότητα, κύριε Πούλαδε, όμως ας μην ξεχνάμε ότι το Ισραήλ αυτή τη στιγμή λειτουργεί στο πλαίσιο της αυτοάμυνας. Η 7η Οκτωβρίου που η Χαμάς εξαπέλυσε τρομοκρατική επίθεση σκοτώνοντας περισσότερους από 1.200 αμάχους και παίρνοντας ομήρους πάνω από 250, έχει οδηγήσει με μαθηματική ακρίβεια στη σημερινή κατάσταση. Πρόκειται για το μεγαλύτερο πλήγμα που έχει δεχτεί το Ισραήλ στα 76 χρόνια ύπαρξής του, και το Ισραήλ σε επιχειρήσεις αυτοάμυνας που επιχειρεί επιδιώκει την πλήρη αποδυνάμωση οργανώσεων όπως της Χεσμολάχ, αλλά και του απομακρυσμένου εχθρού, δηλαδή του Ιράν, το οποίο χρησιμοποιώντας πρόξεις βάλει εναντίον του. Και φυσικά έχουμε και αυτή την ποιοτική αλλαγή, την οποία ανέφερα, με τη χρήση βαλιστικών πυράβλων και μη επανδρομένων αεροσκαφών εντός στρατιωτικών βάσεων και όχι μόνο εντός του κράτους του Ισραήλ. Επομένως, βλέπουμε ότι το Ισραήλ κλιμακώνει σταδιακά και στοχευμένα. Δηλαδή, βλέπετε στο Λίβανο αυτή τη στιγμή κλιμάκωση των Ισραηλινών βομβαρδισμών στη Βηρητό, αλλά και των χερσαίων επιχειρήσεων που διεξάγονται εντός της Λιβανέζικης επικράτειας, εντάσσονται σε ακριβώς αυτή την πρόθεση του Ισραήλ να εξαλείψει άμεσα και ολοκληρωτικά την απειλή της Χεσμολάχ και άλλων τρομοκρατικών οργανώσεων. Είναι κινήσεις ΜΑΤ που κινούνται σε αυτή την κατεύθυνση και αποτελούν ως στόχο την εξουδετερώση με στρατιωτικούς όρους της ηγεσίας της οργάνωσης. Δηλαδή, είδαμε ότι ο Χάσεμ Σαφιεντίν, ο οποίος διδέξεται το Χάσαν Νασράλα ως επικεφαλής της φιλοϊρανικής οργάνωσης, εξουδετερώθηκε, καθώς είδαμε επίσης πολύ στοχευμένα το Ισραήλ να κατασέφει και το πέρασμα Μασνά που ενώνει τον Λίβανο με τη Συρία, αποκόπτοντας με αυτόν τον τρόπο τη Χεσμολάχ από μία των πιο σημαντικών οδών εφοδιασμού της. Το Ισραήλ έχει πάρει διδάγματα, κύριε Πουλέδε, από προηγούμενες φορές, όπου οι Ισραηλινές ένοπλες δυνάμεις εισέβαλαν στο Λίβανο με σκοπό να εξουδετερώσουν την απειλή της Χεσμολάχ και κατέληξαν σε αδιέξοδο. Γι' αυτό και η στρατηγική που ακολουθεί αυτή τη φορά είναι διαφορετική. Προέβησε εξουδετερώση του συνόλου της ηγετικής πυραμίδας της Χεσμολάχ και σε χρήση των νέων τεχνολογιών, η οποία συνέδωσε το Ισραήλ με μία από τις πιο επιτυχημένες και εξελιγμένες, επιτρέψτε μου να πω, επιχειρήσεις των τελευταίων δεκαετιών, που απαιτούσε διείσδυση των μυστικών υπηρεσιών σε χιλιάδες συσκευές και την εξαποστάσεως πυροδότησή τους. Καθώς έως και 2.800 περίπου άνθρωποι, μεταξύ των οποίων και ανώτατα μέλη της Χεσμολάχ, τραυματίστηκαν και αρκετοί σκοτώθηκαν σε ολόκληρο το Λίβανο. Αυτή η στρατηγική αποδυναμώνει την οργάνωση, όπως αντιλαμβάνεστε. Και βέβαια, όσον αφορά το Ιράν, είδαμε ότι στο πλαίσιο και του αμυντικού δόγματος του Ισραήλ, προς αντιμετώπιση χωρών που δεν διαθέτουν κοινά σύνορα, δηλαδή του Ιράν, χρησιμοποιεί και τα εργαλεία που δίνονται μέσα από τον κυβερνοχώρο για τη διεξαγωγή πολέμου. Αντιπροσωπευτική περίπτωση είναι επιθετική επιχείρηση στον κυβερνοχώρο που πραγματοποίησε το Ισραήλ το 2010 με τον ιό Stuxnet, που αναπτύχθηκε από κοινού με τις ΗΠΑ. Και τι έκαναν? Έβαλαν εναντίον ιρανικών εγκαταστάσεων εμπλουτισμού ουρανίου, καθυστερώντας σημαντικά το πυρηνικό πρόγραμμα του Ιράν. Εν κατακλείδη, δηλαδή, το Ισραήλ αποσκοπεί στο να μπορέσει να καθυστερήσει, να καταστρέψει, αν θέλετε, το πυρηνικό πρόγραμμα του Ιράν και να χρησιμοποιήσει την αποτρεπτική του ισχύ με τρόπο που όμως δεν θα έχει θύματα εντός της ιρανικής προκειμένου επικράτειας. Σε αυτή την εξίσωση την οποία μας περιγράψατε, τι ρόλο μπορούν να διαδραματίσουν οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, οι οποίες είναι παρούσες στην περιοχή? Γνωρίζουμε ότι γίνονται προσπάθειες διπλωματικές για να υπάρξει μια μετριασμένη απάντηση του Ισραήλ. Από την άλλη, είμαστε και εκλογών και αντιλαμβανόμαστε ότι χρειάζονται την δημόσια στήριξη, χρειάζεται αυτή η δημόσια αλλά και παρασκηνιακή στήριξη προς το Ισραήλ, το οποίο μπορεί μέσω των λομπι του να παίξει κάποιο ρόλο στο τελικό αποτέλεσμα των αμερικανικών εκλογών. Ναι, το θέσατε πολύ σωστά το ερώτημα. Απλά να πω το εξής, ότι σε καμία άλλη πολεμική ένταση στις τελευταίες δεκαετίες, Υπουργός Εξωτερικών των ΗΠΑ δεν έχει επισκεφτεί συμμαχική χώρα σε κρίση όσες φορές έχει επισκεφτεί ο Άντονι Μπλίνκεν το Ισραήλ. Πολύ συχνές οι περιοδίες του και στην Ελλάδα, η Αίγυπτο. Ναι. Αλλά και ειδικά στο Ισραήλ, γιατί όλες αυτές οι συναντήσεις έγιναν με αφορμή την κρίση η οποία εξελίσσει την πολεμική κρίση από τον προηγούμενο Οκτώβριο μέχρι και σήμερα. Η αμερικανική δέσμευση συνίσταται στο ότι η απάντηση στο Ιράν, όπως είπατε, θα πρέπει να είναι συντονισμένη με το Ισραήλ ως προς τα επόμενα βήματα που αφορούν κυρίως τους ιρανικούς στόχους που θα πληγούν. Η αμερικανική διακυβέρνηση, κύριε Πουλέδε, Biden, εκτιμάται ότι έχει αναγνωρίσει πως η μετατόπιση όλα αυτά τα προηγούμενα χρόνια του ενδιαφέροντος της ίδιας της υπερδύναμης κατά βάση
στην Νοτιοανατολική Ασία, προκειμένου να ασκηθεί αναδυόμενη απειλή από την Κίνα, έχει οδηγήσει σε ένα κενό ασφάλειας στη Μέση Ανατολή, το οποίο κάλυψαν επιθετικές δυνάμεις ή προσπάθησαν να καλύψουν επιθετικές δυνάμεις και οργανώσεις όπως είναι το Ιράν και η Χεσμολάχ. Γι' αυτό οι ΗΠΑ επιδιώκουν μια σύμμετρη ανταπόδοση χτυπήματος από το Ισραήλ στο Ιράν, που δεν θα υπονομεύει τη θέση της Ουάσιγκτον στη Μέση Ανατολή. Εξετάζονται την ώρα που μιλάμε επιλογές όπως στόχευση εναντίον Ιρανικών στρατιωτικών υποδομών και υπηρεσιών πληροφοριών, της Ιρανικής αεράμινας και ενεργειακών εγκαταστάσεων. Οι ΗΠΑ έχουν δαπανίσει, και αυτό πρέπει να το τονίσουμε, το ποσό ρεκόρ περίπου των 18 δισεκατομμυρίων δολαρίων για στρατιωτική βοήθεια προς το Ισραήλ από τότε που ξεκίνησε ο πόλεμος Ισραήλ-Χαμάς, σύμφωνα με έκθεση για το κόστος του πολέμου που συνέταξε το Αμερικανικό Πανεπιστήμιο Brown και δημοσιεύθηκε στην επέτειο της 7ης Οκτωβρίου. Τώρα, να δούμε λίγο στο σήμερα και πού βρίσκεται ο συντονισμός των δύο χωρών. Είδαμε ότι ακυρώθηκε χθες το ταξίδι του Υπουργού Άμυνας του Ισραήλ, Γιόαβ Γκάλαντ, στις ΗΠΑ, που είχε προγραμματιστεί για σήμερα. Καθώς ο Πρωθυπουργός Νετανιάχου έχει θέσει ως όρο να μιλήσει ο ίδιος με τον Biden πριν όποια επίσκεψη Ισραηλινού ανώτατου αξιωματούχου και δι του Υπουργού του Άμυνας στην Ουάσιγκτον, όπου και γένετο. Φαίνεται ότι έχει προγραμματιστεί τηλεφωνική επικοινωνία μεταξύ Biden και Νετανιάχου. Βέβαια, με την επίσκεψη αυτή του Ισραηλινού Υπουργού Άμυνας, η αμερικανική πλευρά επεδίωκε ένα ξεκαθάρισμα των στρατιωτικών σχέσεων του Ισραήλ και των ΗΠΑ. Έτσι, ο Αμερικανός Υπουργός Άμυνας προσκάλεσε τον Ισραηλινό ομόλογο του εν μέσω τριών πολέμων, δηλαδή ο πόλεμος που διεξάγει το Ισραήλ εναντίον των Χούθι της Ιεμένης, της Χαμάς στη Λωρίδα της Γάζας και της Χεσμολάχ στο Λίβανο, τον προσκάλεσε προκειμένου να συναντηθούν στο Πεντάγωνο. Και γιατί έχει σημασία αυτή η ακύρωση? Το ταξίδι του Ισραηλινού Υπουργού Άμυνας, το οποίο είχε προγραμματιστεί, όπως είπα, για σήμερα, θα επικεντρώνονταν στο συντονισμό με τις ΗΠΑ σχετικά με την επιχείρηση αντιπίνων του Ισραήλ κατά το Ιράν. Η κίνηση Νετανιάχου να εμποδίσει το ταξίδι είναι ένα άλλο δείγμα της έντασης μεταξύ του ιδίου και του Υπουργού Άμυνας του, τον οποίον προσπάθησε να πουλήσει δύο φορές τα τελευταία 2 χρόνια. Αλλά είναι επίσης και μια άλλη ένδειξη της βαθιάς δυσπιστίας μεταξύ του Νετανιάχου και της κυβέρνησης Biden. Σε κάθε περίπτωση, οι δύο χώρες θα συντονίσουν τις επόμενες κινήσεις, ειδικά ως προς μια σύμμετρη απάντηση που θα πρέπει να δώσει το Ισραήλ στο Ιράν. Μάλιστα. Κυρία Δήμου, να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για αυτή την παρέμβαση και την ανάλυση, και όποτε χρειαστεί θα επανέλθουμε. Σας ευχαριστώ και εγώ πολύ θερμά για τη φιλοξενία.